Έλα, μαμά, πού είστε? Στον μπαμπά. Ωραία. Έρχομαι να σε γνωρίσω, τη Σοφία. Έλα. Σοφία. Ποια είναι η Σοφία? Ποια είναι αυτή η Σοφία, ρε Κώστα? Πού να ξέρω εγώ, ρε Έλσα. Ποιος ξέρει, θα μας κουβαλήσει πάλι. Έλσα, ό,τι και να είναι, εσύ θέλω να είσαι ψύχρεμη. Γιατί, την ξέρεις? Όχι, ρε Έλσα, πού να την ξέρω, αλλά λέμε. Ό,τι και να δει, θέλω να είσαι ψύχρεμη. Μην αρχίσει πάλι να λιποθυμάς. Γιατί ρε Κώστα να λιποθυμίσω, τι θα δω? Δεν ξέρω, ρε Έλσα, μπορεί να είναι άσχημη κοπέλα. Λες να με νοιάζει αν είναι άσχημη ή όμορφη? Καλό κορίτσι να είναι. Αυτό το καλό κράτα. Άσε το κορίτσι. Ήρθαμε κι εμείς. Καλησπέρα, τι κάνετε? Η κυρία, Ποια κυρία, ρε μαμά? τώρα πώς του λέγει? Η Σοφία είναι, η κοπέλα μου. Το βλέπω. Το κοπέλα δεν βλέπω. Τι είναι αυτά που λες, ρε Έλσα, στο κορίτσι. Το κορίτσι ρε Κώστα. Όταν αυτό ήταν κορίτσι είχαμε ακόμα δραχμές. Σταμάτα, ρε Έλσα. Καθίστε, παιδιά. Δεν φαντάζεστε πόσο χαίρομαι που σας γνωρίζω. Ο Τζόνς όλη την ώρα για εσάς που μου μιλάει. Ποιος είναι αυτός? Εγώ, ρε μαμά. Έγινες και Τζόνης. Σας έφερα και αυτά. Μπαμπάδες είναι, δεν ξέρω αν τους τρώτε. Εσύ τρως μπαμπάντες ή μόνο γιου? Τι είναι αυτά που λες, ρε Έλσα. Τους τρώμε, τους τρώμε. Και συγγνώμη κιόλας που ρωτάω, ρε Σοφία μου, αλλά πριν πάθω το κεφαλικό, εσύ πόσο χρονών είσαι? Τι λες, ρε μαμά? Καλά σου λέει, ρε Έλσα, τι είναι αυτά που ρωτάς. Α, δεν πειράζει, δεν έχω πρόβλημα. 37 είμαι. Ο Γιάννης, Σοφία μου, ξέρεις πόσο χρονών είναι? Ρε μαμά. Σταμάτα εσύ. 20 είναι. Ναι, κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι και εμένα στην αρχή μου φάνηκε λίγο περίεργο. Πάλι καλά. Γιατί συνήθως ήμουν με μικρότερους. Λιποθυμάω. Αλλά τι να κάνω, με κατάφερε. Στο έπαιζε και δύσκολη θεία. Ρε Έλσα, Και με τι ασχολείσαι? Έχω δικιά μου επιχείρηση. Με ρούχα. Όχι καλέ. Σωστά. Τι να τα κάνεις εσύ τα ρούχα? Ρε μαμά. Και τι επιχείρηση έχεις? δεν τα αφήνουμε αυτά, ρε παιδιά, να φάμε κανένα γλυκό. Άσε μας 200 και εσύ με το γλυκό. Πες μου, Σοφία μου. Έχω ένα e-shop με adult toys. Toys. Τι είναι toys? Παιχνίδια. Για μωρά. Ναι, για μεγάλα. Τι μωρά, ρε μαμά. Σεξ shop έχει. Καλέ, τι πάθατε, γιατί στραβώσατε? Α, μην δίνει σημασία, έκανε μια απονεύρωση και τη έμεινε το μούδιασμα. Ας φάμε τα γλυκά εμείς. Θα με πεθάνει αυτό το παιδί. Γιατί, ρε μαμά, κούκλα δεν είναι? Τι δουλειά είσαι εσύ μόνο παιδί με μια σαραντάρα? Άμα τα βρίσκουν, ρε Έλσα, εσένα τι σε πειράζει. Τι λες και εσύ ρε Κώστα? Εσένα σου μένετε δηλαδή λογικό? Αφού ο μπαμπάς το ήξερε. Τι το ήξερε? Το ήξερες? Κάτι είχα ακούσει. Τι κάτι έχεις ακούσει, ρε μπαμπά? Αφού εσύ με είπες τι να κάνω για να τη ρίξω. Τι έκανες? Τίποτα, ρε Έλσα, κάθεσαι και ακούς ο Γιάννη. Φύγε, ρε. Για πες Γιάννη. Τι να πω, ρε μαμά. Από την αρχή έχω πει στον μπαμπά και πόσο χρόνο είναι η Σοφία και τι δουλειά κάνει. Α, του είχες πει και τι δουλειά κάνει. Ναι. Και τι σου είπε? Να τον κανονίσω καμιά έκπτωση.